Αλλάζουμε θέμα, κυρίες και κύριοι, να έρθουμε λίγο στα εορταστικά, καθώς σε 10 μέρες έχουμε Χριστούγεννα. Στη χριστουγεννιάτικη εορτή του Συλλόγου Φίλων Παιδιών με Καρκίνο Ελπίδα συμμετείχε για μια ακόμα φορά το EEC City Unity, που στέκεται πάντα αρρωγό σε τέτοιου είδους εκδηλώσεις. Εκατοντάδες παιδιά από 13 ιδρύματα της Αττικής έπαιξαν και διασκέδασαν με την ψυχή τους στη σπουδαία γιορτή που πραγματοποιήθηκε για 13η συνεχόμενη χρονιά. Για να δούμε το ρεπορτάζ και επιστρέφουμε. Πλατιά χαμόγελα φώτισαν τα προσωπάκια των παιδιών από την ογκολογική μονάδα του νοσοκομείου Παιδών και από διάφορα ιδρύματα της Αττικής στη χριστουγεννιάτικη εορτή του Συλλόγου Φίλων Παιδιών με Καρκίνο Ελπίδα. Τη δική του ξεχωριστή πινελιά στην εκδήλωση έβαλε και φέτος το EEC City Unity. Οι σπουδαστές του τομέα των τουριστικών επαγγελμάτων με ειδικότητα μαγειρικής τέχνης δημιούργησαν παραδοσιακά χριστουγεννιάτικα εδέσματα μαζί με τα παιδιά του συλλόγου. Να είναι όλοι καλά και ευτυχισμένοι. Καλά Χριστούγεννα. Εύχομαι όλα τα παιδιά να έχουν ειρήνη. Παράλληλα, οι σπουδαστές του τομέα αισθητικής και ομορφιάς και του τομέα γραφιστικής ανέλαβαν την ψυχαγωγία των παιδιών με διαδραστικά παιχνίδια, face painting και μακιγιάζ, προσφέροντας στιγμές χαράς, φροντίδας και αγάπης. Να ζήσουν όλοι καλά. Να έχουμε σε όλο τον κόσμο ειρήνη. Η σπουδαία εκδήλωση που διοργάνωσε η πρέσβυρα καλής τελήσεως της UNESCO και πρόεδρος του Συλλόγου Ελπίδα, κυρία Μαριάννα Βαρδινογιάννη, πραγματοποιήθηκε στο Μουσείο Νάσιουτζικ. Θα ήθελα να καλωσορίσω τα παιδιά που είναι σήμερα κοντά μας από 13 ιδρύματα. Θα ήθελα να ευχαριστήσω και τον κύριο Νίκο Νάσιουτζικ που βρίσκεται σήμερα κοντά μας. Θέλω και εγώ να ευχαριστήσω εκ μέρους του Μουσείου Νάσιουτζικ, στη μνήμη και του αγαπημένου μου του θείου, την κυρία Βαρδινογιάννη, για το πολύ μεγάλο έργο που προσφέρει στην ελληνική κοινωνία. Τα παιδιά είχαν την ευκαιρία να χορέψουν, να τραγουδήσουν, να ψάλουν τα κάλοντα πλάι σε αγαπημένα του συνδάλματα και να μπουν για τα καλά στο πνεύμα των Χριστουγέννων. Να παρακολουθήσουμε τώρα, κυρίες και κύριοι,